Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Ονομάζομαι Σαράτης Ρεΐσης και σας καλωσορίζω στην Ακαδημία του Συστήματος Mnemonics. Τι είναι όμως το Mnemonics? Το Mnemonics δημιουργήθηκε το έτος 2020 ως ένα πρότυπο σύστημα μνημονικής και νοητικής ανάπτυξης του σύγχρονου ανθρώπου. Οι μαθητές του συστήματος Mnemonics έχουν τη δυνατότητα να ενδυναμώσουν το σώμα τους, να αποκτήσουν έλεγχο της ροής των σκέψεων και της συναισθηματικής τους κατάστασης, να προάγουν την ολόπλευρη υγεία και ευεξία τους, να αναπτύξουν τις αισθήσεις και τη δημιουργική τους φαντασία, να βελτιώσουν την ικανότητά τους για γρήγορους και αποδοτικούς συνειρμούς, να εξισορροπήσουν τις λειτουργίες και την δραστηριότητα του φλοιού των δύο εγκεφαλικών ημισφαιρίων, να απομνημονεύουν και να θυμούνται πάνω από 300 αντικείμενα, πληροφορίες στη σειρά, αντίστροφα και διάσπαρτα, να απομνημονεύουν πολυψήφιους αριθμούς, ονόματα και πρόσωπα ατόμων που γνωρίζουν, χρονολογίες, τηλέφωνα, ολόκληρα βιβλία, ακόμα και τη σειρά των φυλών μιας ανακατεμένης τράπουλας. Επειδή όμως τα πολλά λόγια είναι φτώχεια, πάμε να δούμε έμπρακτα τι σημαίνει να ασχολείται κάποιος με το σύστημα Mnemonics. Εδώ βλέπουμε τον Φίβο, ο οποίος θέλει να απομνημονεύσει αυτήν τη σειρά 20 αριθμών μέσα σε χρονικό διάστημα 30 δευτερολέπτων. Ας υποθέσουμε ότι είστε στην θέση του Φίβου. Δείτε τους αριθμούς για μισό λεπτό και προσπαθήστε να τους θυμηθείτε. 4, 6, 8, 8, 3, 2, 4, 3, 5, 9, 2, 2, 8, 4, 5, 3, 1, 7, 4 και 6. Ας κρύψουμε τώρα τους αριθμούς. Μπορείτε να τους θυμηθείτε? Είμαι σίγουρος ότι οι περισσότεροι κάτι θα θυμάστε από αυτούς, αλλά όχι περισσότερους από 7 με 9 αριθμούς στη σειρά. Τουλάχιστον αυτό λέει η επιστήμη, σύμφωνα με την εργασιακή ή αλλιώς λειτουργική μνήμη. Τι άλλο μπορούν να πετύχουν οι μαθητές του συστήματος Mnemonics? Εδώ βλέπουμε 12 άτομα, κάθε ένα από τα οποία έχει ένα όνομα και έναν τηλεφωνικό αριθμό. Οι μαθητές του συστήματος Mnemonics έχουν τη δυνατότητα να απομνημονεύουν τα ονόματα των ατόμων που συναντούν, τα ενδιαφέροντά τους, το τηλέφωνο επικοινωνίας τους, τις ημερομηνίες γενεθλίων τους και πολλές άλλες πληροφορίες για αυτά. Επίσης, οι μαθητές του συστήματος Mnemonics μπορούν να θυμούνται εικόνες, στοιχεία ή αντικείμενα της καθημερινότητας στη σειρά, ανάποδα αλλά και διάσπαρτα. Ρίξτε μια ματιά σε αυτά τα 10 αντικείμενα και ας προσπαθήσουμε να τα θυμηθούμε μαζί. Ένα λάπτοπ, ένα παπάκι, μια μπάλα του μπάσκετ, ένα καρότσι του σούπερ μάρκετ, ένα δώρο, ένας στόχος, μια καρδιά, γυαλιά ηλίου, ένας κουμπαράς και ένα διαστημόπλιο. Ας κρύψουμε τώρα αυτά τα αντικείμενα και ας προσπαθήσουμε να τα θυμηθούμε. Τι ήταν στον αριθμό 9? Τι ήταν στον αριθμό 5? Τι ήταν στον αριθμό 2? Στον αριθμό 10? Στο 6? Μπορείτε να πείτε τι βρίσκεται πίσω από κάθε αριθμό από το 1 έως το 10? Το μόνο σίγουρο είναι ότι οι μαθητές του συστήματος Mnemonics μπορούν να σας πούν με βεβαιότητα όχι μόνο τι κρύβεται πίσω από αυτούς τους 10 αριθμούς, αλλά με ευκολία θυμούνται τα στοιχεία 100, 200, 300 αριθμών στη σειρά, ανάποδα και διάσπαρτα. Οι μαθητές του συστήματος Mnemonics μπορούν επιπλέον να θυμούνται όλα τα φύλλα μιας ανακατεμένης τράπουλας, κάτι που μπορεί να βοηθήσει στην εξάσκηση της μνημονικής τους ικανότητας, στην παρουσίαση της ισχυρής τους μνήμης σε φίλους και γνωστούς ή ακόμα αν ασχολούνται με τυχερά παιχνίδια. Πάμε όμως να δούμε τι είναι η Ακαδημία του Mnemonics. Μέσω της Ακαδημίας του Mnemonics, όλοι όσοι ενδιαφέρονται έχουν τη δυνατότητα να εγγραφούν ως μαθητές και να εξασκήσουν μεθοδικά ένα-ένα τα στοιχεία που απαρτίζουν το σύστημα. Και ποια είναι αυτά τα στοιχεία? Το Mnemonics περιλαμβάνει μια καθορισμένη σειρά από σωματικές, αναπνευστικές, μνημονικές και νοητικές τεχνικές, στοιχεία που το απαρτίζουν και αλληλεπιδρούν μεταξύ τους
με σκοπό την εγγυημένη ανάπτυξη και βελτίωση κατά τουλάχιστον 200% της μνημονικής ικανότητας των ασκουμένων και του ελέγχου της νοητικής τους δραστηριότητας. Οι σωματικές τεχνικές ασκήσεις έχουν ως σκοπό την αύξηση της ροής του αίματος, την ενδυνάμωση του νευρικού συστήματος, τη μείωση του στρες και του άγχους, καθώς επίσης και τη βελτίωση του ύπνου και της συνειδητότητας. Μέσω των αναπνευστικών τεχνικών, οι μαθητές αποκτούν ένα βαθμό ελέγχου πάνω στο συμπαθητικό και παρασυμπαθητικό νευρικό τους σύστημα. Μέσω των μνημονικών τεχνικών του συστήματος Mnemonics, όλοι οι ασκούμενοι έχουν ως σκοπό τη βελτίωση της βραχυπρόθεσμης μνήμης, καθώς επίσης και το χακάρισμα του τρόπου αποθήκευσης των πληροφοριών στη μνήμη τους. Τέλος, οι νοητικές τεχνικές του συστήματος Mnemonics βελτιώνουν τη φαντασία των μαθητών και τη δημιουργικότητά τους, ενισχύουν την ικανότητα οραματισμού αλλά και την ανάπτυξη των 5 αισθήσεών τους. Και με ποιον τρόπο ακριβώς χωρίζονται τα επίπεδα διδασκαλίας του συστήματος Mnemonics? Τα επίπεδα μαθητείας του συστήματος Mnemonics είναι 7. Σε κάθε ένα από αυτά, οι μαθητές μειούνται και εξασκούνται σε συγκεκριμένες πρακτικές τεχνικές ασκήσεις, επιδιώκοντας συγκεκριμένα μετρήσιμα αποτελέσματα. Λίγο πιο συγκεκριμένα, στο πρώτο επίπεδο εξασκείται η συνειρμική αλληλουχία των μαθητών, στο δεύτερο οι πρακτικές της αριθμητικής απεικόνησης, στο τρίτο οι πρακτικές της αριθμητικής ομοιοκαταληξίας, στο τέταρτο επίπεδο οι πρακτικές του συνδυασμού των συστημάτων, στο πέμπτο επίπεδο γίνεται η εισαγωγή στο βασικό μνημονικό σύστημα, στο έκτο διδάσκεται η τεχνική απομνημόνευσης των φύλων μιας ανακατεμένης τράπουλας, ενώ στο έβδομο επίπεδο εξασκείται η μνήμη των μαθητών πάνω σε πρόσωπα και άλλα επιπλέον πολύ ενδιαφέροντα στοιχεία. Ας απαντήσουμε τώρα σε ορισμένες πολύ βασικές ερωτήσεις, όπως το πώς, πού, πότε και το γιατί. Η εκπαίδευση του συστήματος Mnemonics πραγματοποιείται μέσω των ζωντανών διαδικτυακών μαθημάτων της Mnemonics Academy. Τα μαθήματα παραδίδονται από τους επίσημους εκπαιδευτές του συστήματος, ενώ απευθύνονται σε όλους ανεξαιρέτως, αλλά κυρίως σε μαθητές και φοιτητές για τη βελτίωση των ακαδημαϊκών τους επιδόσεων, σε όλους όσους θέλουν ένα νέο χόμπι, σε επιχειρηματίες για την καλύτερη επικοινωνία με τους πελάτες τους, σε όσους μαθαίνουν ξένες γλώσσες, σε όσους ασχολούνται με τα τυχερά παιχνίδια, σε όσους θέλουν μια καλύτερη μνήμη και συγκέντρωση. Οι μαθητές λαμβάνουν τον ειδικό συνδεσμό δωματίου της διαδικτυακής πλατφόρμας που συνεργαζόμαστε, συνδέονται από τις ηλεκτρονικές τους συσκευές και παρακολουθούν διαδραστικά τα μαθήματα. Τα μαθήματα της Mnemonics Academy πραγματοποιούνται 2 φορές την εβδομάδα, κάθε Δευτέρα και Τετάρτη, από 60 λεπτά τη φορά. Στο τέλος κάθε ενότητας, οι μαθητές ελέγχουν τις επιδόσεις τους και εισάγονται στο νέο επίπεδο, ενώ 3 φορές τον χρόνο πραγματοποιούνται μνημονικοί αγώνες και διαζώσεις συναντήσεις των μαθητών. Οι λόγοι για να συμμετέχει κάποιος στα μαθήματα της Mnemonics Academy είναι αμέτρητοι. Ενδεικτικά για ενδυνάμωση του σώματος, για έλεγχο της ροής των σκέψεων και των συναισθημάτων, για υγεία και ευεξία, για την ανάπτυξη των αισθήσεων και της δημιουργικής φαντασίας, για πιο γρήγορους και αποδοτικούς συνειρμούς, για εξισορρόπηση των εγκεφαλικών ημισφαιρίων και γενικότερα για μια καλύτερη μνήμη. Αν επιθυμείτε περισσότερες πληροφορίες, ώστε να συμμετέχετε και εσείς στην Ακαδημία του Συστήματος Mnemonics, τότε δεν έχετε από το να επισκεφτείτε την επίσημη ιστοσελίδα www.mnemonics.gr και να συμπληρώσετε την ανάλογη φόρμα επικοινωνίας. Να αναφέρω επίσης ότι αν και το σύστημα Mnemonics είναι διαθέσιμο για όλους όσους επιθυμούν να ασχοληθούν με αυτό, μέσω της αγοράς του μόνιμου βιβλίου, αντίθετα, οι θέσεις για την Ακαδημία του Mnemonics είναι περιορισμένες. Γι' αυτόν τον λόγο σας προτρέπω να δηλώσετε δωρεάν συμμετοχή, να μιλήσουμε τηλεφωνικώς και να δούμε αν είστε οι κατάλληλοι υποψήφοι ώστε να συμμετέχετε. Σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο που μου αφιερώσατε. Σας περιμένω όλους να γνωριστούμε και να μιλήσουμε από κοντά. Γεια χαρά σας!